Ίσως αν σου έλεγα μια ιστορία έτσι όπως σημασία έχει η ιστορία. Η δική μου ιστορία. Γνώρισα σήμερα μια κοπέλα, ξένη, δεν έχω ιδέα από πού. Αλλά είναι το κάτι άλλο, θα τη λάτρευες. Έκανε κάτι. Τι? Βασικά δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Έλα ρε τώρα. Ό,τι να είναι λες τώρα, έτσι. Εννοείται πως λέω ότι να είναι. Μήπως θέλετε να σας αφήσω να τα πείτε, να αφήσουμε την ιστορία. Όχι, όχι, μισό λεπτό, περίμενε. Εγώ θέλω να ακούσω τη συνέχεια της πραγματικής ιστορίας. Ναι? Εντάξει, ναι. How about we make a little arrangement? A deal. Θέλω τα λεφτά μου πίσω. Ρε πούστη! Από λάθος τρύπα βγήκες, νόμιζα μου ράγες στο κρανίο. Τώρα είναι που η ιστορία αρχίζει να μπαίνει στο ψητό. Προστάγα κάτι λεφτά στον Κώστα του Τζι, το γιο του Τίτου. Δεν τα είχα. Δεν το πήρε πολύ καλά. Θέλεις να τη βγάλεις από εκεί. Κάτσε να κάνω ένα τηλέφωνο. Who are you? I don't get you. Good. You're not supposed to.